Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε να πατάτε like. Είναι πολύ βοηθητικό και για το βίντεο και για το κανάλι, γιατί όλα τα μέσα αυτά, YouTube, TikTok κλπ, Instagram, λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Έχουν αλγόριθμο που όσο περισσότερα like πάρει κάποιος, τόσο περισσότερες φορές το προβάλλει. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Είναι πολύ πιθανόν να σας ταιριάζουν αρκετά πράγματα από αυτά που μεταφέρω, αλλά δεν σημαίνει ότι θα υπάρχει και το αντίστοιχο αποτέλεσμα με αυτό που θα δούμε στο άνοιγμα. Οπότε αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους. Αμέσως από κάτω είναι το link του καινούριου μου καναλιού και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Θα ήθελα εδώ που ανέφερα τη λέξη θέμα, να πω το εξής, θα μου πείτε είναι δυνατόν να απολογούμε για κάτι που προσφέρω δωρεάν και που δεν υποχρεώνω και κανέναν να το βλέπει. Δεν ξέρω, έτσι νιώθω την ανάγκη να κάνω αυτή τη διευκρίνηση, γιατί η αλήθεια είναι ότι παρακολουθώ πάρα πολλούς ξένους συναδέλφους και μια και τα θέματα είναι περιορισμένα σε αυτόν τον τομέα. Δεν είναι ότι κάνω εκδρομές, να πω ότι σήμερα πάω εδώ, αύριο πάω εκεί, μεθαύριο και πάλι. Κάποτε τελειώνουν και αυτές οι εκδρομές. Λοιπόν, οπότε φυσικά και ανακυκλώνουμε τα ίδια θέματα. Υπάρχει μια εξαιρετικότατη κοπελιά από την Αίγυπτο, η οποία τα βίντεο της είναι στα αγγλικά και πραγματικά αυτό κάνει και αυτή. Επαναλαμβάνει τα θέματα. Δεν έχει τύχει ποτέ να δω από κάτω να την μαλώσουν εντός ή εκτός εισαγωγικών και να της πούνε μας κοροϊδεύεις, ανεβάζεις τα ίδια θέματα, αλλάζεις ημερομηνίες. Τι είναι αυτά, παιδιά? Τι είναι αυτά? Δηλαδή, εγώ δεν θέλω στο κανάλι μου κανέναν αρνητικό άνθρωπο. Εγώ θέλω όσοι είμαστε εδώ, είτε εδώ είτε στο άλλο κανάλι, να υπάρχει αγάπη, να υπάρχει θετική πρόθεση. Δεν μπορώ, δεν το αντέχω, όχι ότι δεν το ξέρω τι γίνεται. Καλά, το τι γίνεται και αναλογικά δηλαδή, είμαι και πάρα πολύ ευχαριστημένη, διότι αυτοί οι γνωστοί haters, το τι γράφουν στους καλλιτέχνες, στους άλλους ανθρώπους που κάνουν μια ανάρτηση, δηλαδή είναι τέλος πάντων, ας μην εκφραστώ, απλά θέλω να πω, δεν σας υποχρεώνει κανένας, ξέρουν σε ποιους απευθύνομαι, έτσι, δεν σας υποχρεώνει κανένας να με παρακολουθείτε. Μπορείτε να επιλέξετε κάποιον άλλο συνάδελφο, κάποια άλλη συνάδελφο. Αυτά, λοιπόν. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Φυσικά, μετά από ένα τόσο μεγάλο πρόλογο, πάμε να δούμε το θέμα μας, αν και βέβαια ελάχιστες και ελάχιστοι είστε εσείς που παρακολουθείτε την εισαγωγή μου, αλλά εν πάση περιπτώσει.
Τα λέω εγώ να ακουστούν, να πάνε στο σύμπαν και να μείνουμε μόνο όσες και όσοι είμαστε θετικοί άνθρωποι εδώ. Λοιπόν, εσύ, αυτός ή αυτή για τους κυρίους της παρέας και η αλήθεια ανάμεσά σας. Οκ, πάμε να επιλέξετε. Εδώ το χρυσό μας το ροδάκι. Είπαμε, είμαστε σε εορταστική περίοδο. Λοιπόν, το γούρι, εδώ το τετράφυλλο τριφύλι και το ασημένιο ροδάκι. Επιλέγετε ό,τι σας αρέσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, τι ωραία κάρτα, δική σας καρτούλα εδώ. Η πότη σκούπα. Και κάτι μου λέει ότι τουλάχιστον κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί είστε πολύ ερωτευμένοι, ερωτευμένες, Λοιπόν, ωραίο πράγμα είναι ο έρωτας, παρόλο που δεν είναι πάντοτε, δεν έχει το τέλος που εμείς θέλουμε, αλλά όλα για κάποιο λόγο γίνονται, να το θυμάστε αυτό. Μπορεί να πολυακούγεται, αλλά δεν φαντάζεστε πόσο μεγάλη αλήθεια είναι. Ή μάλλον φαντάζεστε γιατί πιστεύω το έχετε βιώσει. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία η δική σας η καρτούλα εδώ, έτσι λίγο ήθελα να δούμε και τις πρώτες ενέργειες. Τι λέτε ρε παιδιά, και ακόλουθο σκούπα. Εντάξει, εδώ μιλάμε για πολύ αγάπη, έτσι, για πολύ. Ή μάλλον, για να το πω πιο σωστά, θεωρώ περισσότερο ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με έρωτα. Με έρωτα. Και μπορεί για κάποιους, για κάποιες από εσάς να είναι και μια καινούρια γνωριμία. Πρόσφατη γνωριμία. Η τρίτη καρτούλα είναι η σελήνη. Η σελήνη λοιπόν είναι μια προειδοποιητική κάρτα, αγαπημένες και αγαπημένοι, και φυσικά εννοείται ότι μπορεί να είναι μια κάρτα που θέλει να σας προειδοποιήσει για κάτι ή μπορεί απλά να μας δίνει την πληροφορία ότι μπορεί να φοβάστε κάτι να φοβάστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είναι όμως αυτό που σας προειδοποιεί, γιατί πράγμα σας προειδοποιεί η κάρτα. Η κάρτα σας προειδοποιεί για το εξής, να προσέχετε τι πιστεύετε και ποιον εμπιστεύεστε, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Δηλαδή, μπορεί να μην σας έχουν πει ψέματα, μπορεί να είναι πλάγια αυτά τα ψέματα, δηλαδή να σας έχουν πει τη μισή αλήθεια. Θέλει προσοχή και θέλει το ένστικτό σας να το ακούτε πάρα πολύ, έτσι, μια και ανοίξαμε δύο κάρτες, δύο πρώτες κάρτες που ανήκουν στις κούπες. Οι κούπες είναι πάρα πολύ διαισθητικές. Εδώ έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων. Φοβερό, τώρα το πρόσεξα. Ιχθύς και Ιχθύς, παιδιά, έχουμε. Εντάξει, δύο φορές. Με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε δύο στήλες. Εσείς και το άλλο πρόσωπο και η αλήθεια εδώ στη μέση ανάμεσά σας, σε πάση περιπτώσει. Εντάξει, το έχετε τερματίσει σήμερα, είναι φοβερό. Βασίλισσα κούπα, παιδιά, εντάξει, δεν ξέρω πόσες άλλες κούπες θα ανοίξουμε στο άνοιγμά σας. Έχουμε πλημμυρίσει αγάπη, εδώ έχουμε. Εδώ φεύγουμε από τον έρωτα, έτσι, γιατί ο έρωτας είναι ένα συναίσθημα που κυρίως το βιώνουμε στην αρχή μιας σχέσης και μακάρι να μπορούσαμε να το κρατήσουμε για πάντα, μαζί με την αγάπη βέβαια, έτσι. Λοιπόν, δεν εννοώ δηλαδή αυτή την τρέλα, το καρδιοχτύπη, αυτό για πόσο να το αντέξει ένας άνθρωπος. Μετά όμως που έρχεται έτσι η αγάπη σε μία σχέση, είναι πολύ ωραίο να εξακολουθείς να είσαι ερωτευμένος με τον άνθρωπό σου.
Και όταν συναντώ ζευγάρια ηλικιωμένα και βλέπω στο βλέμμα τους ή από τις κινήσεις του σώματός τους ότι είναι σαν να είναι ακόμη ερωτευμένοι, και αυτό πάντοτε με συγκινεί πάρα πολύ. Το θαυμάζω, το καμαρώνω και με συγκινεί. Λοιπόν, κλείνει η παρένθεση, σήμερα έχω πολύ μπλα μπλα. Οκ. Αγάπη λοιπόν εδώ, έτσι. Και έχουμε και το ζώδιο του καρκίνου. Πολύ νερό, βέβαια, αφού έχουμε κούπες, τι άλλο θα είχαμε. Για να δούμε την άλλη πλευρά. Μάλιστα, 2 μπαστούνια. Η άλλη πλευρά είναι σε προβληματισμό, παιδιά, έτσι, σε ένα πολύ έντονο προβληματισμό, σαν να έχουν ανοιχτεί μπροστά του ή μπροστά της 2 δρόμοι και δεν ξέρει ποιον από τους 2 να διαλέξει. Οκ. Αυτοί οι προβληματισμοί θα μας φάνε. Και εσείς βέβαια προσπαθείτε να βρείτε τις ισορροπίες σας και το θεωρώ πολύ λογικό, γιατί ένας άνθρωπος που αγαπάει τόσο πολύ, όταν μένει μόνος του, είναι πάρα πολύ λογικό να θέλει το χρόνο του να ξαναβρει τις ισορροπίες του. Νομίζω πως δεν την έχουμε ξανανοίξει τη συγκεκριμένη κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακή, παιδιά. Άσος μπαστούνι. Αυτό λοιπόν εδώ μας δηλώνει ότι η άλλη πλευρά έχει ένα πάρα πολύ έντονο ερωτικό πάθος προς εσάς. Μάλιστα. Οκ. Άσος πεντάκτηνο. Θέλετε πάρα πολύ να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, γιατί αυτός ο άνθρωπος, καλά θα μου πείτε και το έχουμε καταλάβει με τόσες κούπες που ανοίξαμε, αυτός ο άνθρωπος είναι κάτι πολύ σημαντικό για εσάς, κάτι πολύ σοβαρό. Είστε διατεθειμένοι να πάτε με αργά και σταθερά βήματα, προκειμένου να είστε μαζί. Για να το δούμε, βρε παιδιά, για να το δούμε. Λοιπόν, 3 μπαστούνια, μάλιστα, παιδιά, αν είναι δυνατόν, κοιτάξτε τώρα τι έχει γίνει εδώ, έτσι. Λοιπόν, έχουμε το 2 μπαστούνι, το ανάσο μπαστούνι και το 3 μπαστούνι. Δηλαδή, εντάξει, πόσες πιθανότητες υπάρχουν να συμβεί κάτι τέτοιο. Λοιπόν, οκ. Το 3 μπαστούνι τι μας λέει? Το 3 μπαστούνι μας δίνει 2 κατευθύνσεις. Δεν είναι και τόσο θετική κάρτα αναφορικά με τις σχέσεις. Γιατί μπορεί να αναφέρεται σε ένα τρίτο πρόσωπο που να υπάρχει ανάμεσά σας. Μπορεί να αναφέρεται στο ότι δεν ταυτίζεστε, έτσι, δεν έχετε τα ίδια θέλω. Μπορεί εσείς να θέλετε, και φαίνεται εδώ, έτσι, υπάρχει πολύ μεγαλύτερη σοβαρότητα από τη δική σας την πλευρά, δεν το συζητώ καθόλου. Να θέλετε εντελώς διαφορετικά πράγματα, να θέλετε μία κανονική σχέση. Εδώ βάζω πολλά ερωτηματικά, παιδιά, πολλά ερωτηματικά. Για να δούμε την αλήθεια ανάμεσά σας, ποια είναι. Παρόλο που είναι πολύ, νομίζω είναι πολύ ξεκάθαρο το άνοιγμα μέχρι στιγμής, αλλά εννοείται ότι θα ανοίξω και τις υπόλοιπες κάρτες. Μάλιστα. 6 μπαστούνι. Είναι μια καταπληκτική κάρτα, αλλά θα περιμένω να ανοίξω και τις υπόλοιπες, παιδιά, για να δω ποια κατεύθυνση. Τι λες τώρα, απίστευτο. Λοιπόν, έχουμε ανέλπιστα θετική εξέλιξη. Οκ. Λοιπόν, μ' αρέσει αυτό, είναι καταπληκτικό. Είναι από αυτές τις υπέροχες, έτσι, ανατροπές που μας κάνουν τα ταρό μας. Λοιπόν, 6 σπαθί. Είναι η κάρτα η οποία δηλώνει πολλές φορές ότι μετά από μία τρικυμία έρχεται η νηνεμία, αχνοφαίνεται στο βάθος η στεριά, πιάνεται λιμανάκι, και αυτό δείχνει βέβαια προφανώς αποκατάσταση της σχέσης, καλύτερη επικοινωνία και όλα αυτά τα υπέροχα. Και εδώ έχουμε ακόλουθος πεντάκτηνο
το καινούριο ξεκίνημα, μια χαρά, είμαστε σούπερ, με αργά, πολύ αργά βήματα βέβαια, να ξέρετε, πεντάκτηνα, ταιριάζει βέβαια και με τις δικές σας ενέργειες και αυτό επιβεβαιώνεται περίτρανα, μπορώ να πω, εδώ με τον τρελό, παιδιά. Κάτι έχετε να περιμένετε από την άλλη πλευρά. Δεν θα σας πω έτσι πολύ μεγαλειώδη πράγματα. Όμως θα πω για άλλη μια φορά, γιατί τις τελευταίες μέρες συμβαίνει και το λέω πάρα πολύ συχνά. Έχουμε ανάδρομο Ερμή μέχρι τις 15 του Δεκέμβρη και είναι πολύ πιθανό να υπάρξουν επιστροφές. Αυτό φαίνεται και στο δικό σας άνοιγμα. Και μάλιστα έτσι έχουμε οι 3 τελευταίες κάρτες που είναι η αλήθεια ανάμεσά σας, δηλώνουν ότι θα κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Και δηλώνεται με 3 διαφορετικές κάρτες, αυτό ενισχύει την ερμηνεία, συν που έχουμε μεγάλη αρκάνα τον τρελό. Άρα έχετε να περιμένετε την επιστροφή του ανθρώπου που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Και φυσικά εννοείται σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι γίνεται εδώ με εσάς. Πρώτα έτσι θα δούμε λίγο εσάς, ακόλουθος πεντάκτηνα. Ένα καινούριο ξεκίνημα θέλετε να κάνετε, πάρα πολύ ωραία, 6 σπαθί, θέλετε να αποκατασταθεί μία σχέση. Θα μου πείτε διαφορετικά γιατί να είστε εδώ και έχουμε και το 7 κούπα. Λοιπόν, τώρα το 7 κούπα βέβαια είναι μία κάρτα που θέλει μεγάλη προσοχή και ακόμα και για έναν από εσάς να αφορά αυτό που θα πω για το 7 κούπα, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το πω. Το 7 κούπα λοιπόν, όπως σας είπα, είναι μια κάρτα που θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, δηλώνει τις πολλαπλές σκέψεις, τις πολλαπλές επιλογές, αλλά μπορεί να δηλώνει και την ονειροπόληση, καθώς επίσης και αυτό που στην ψυχολογία ονομάζεται προβολές, προβάλλω πάνω στον άλλο αυτά που εγώ επιθυμώ να έχει, ως χαρακτηριστικά, ως συναισθήματα, ως οτιδήποτε. Άρα λοιπόν εδώ θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, μήπως έχετε προσδώσει σε κάποιον άνθρωπο χαρακτηριστικά ή συναισθήματα ή οτιδήποτε άλλο που δεν αντιστοιχούν με την πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν τώρα να μοιράσουμε σε 2. Εσείς εδώ αριστερά μου, δεξιά είναι το άλλο πρόσωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και πάμε να δούμε. Νάτος και ο τρελός, το θέλετε το καινούριο ξεκίνημα, είναι το μόνο σίγουρο, ωραία. Για να δούμε τι λέει η άλλη πλευρά. 9 κούπα λέει η άλλη πλευρά και προς τα που θα γύρει η ζυγαριά θα σας πω σε λίγο, αφού ανοίξω και άλλες κάρτες. Βασικά να σας πω όμως ότι το 9 κούπα είναι μια κάρτα εξαιρετική, είναι μια κάρτα χαράς, αυθονίας, καλοπέρασης, αλλά επειδή είναι εννιάρη και συγγενεύει με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, συνήθως αναφέρεται σε έναν μοναχικό άνθρωπο, από επιλογή μοναχικό. Ακόλουθος μπαστούνι εδώ για εσάς. Μάλιστα, είστε πολύ ξεσηκωμένες ή ξεσηκωμένοι.
δικαιοσύνη. Βαριές ρε παιδιά οι κάρτες της άλλης πλευράς. Πολύ βαριές. Και η μούσα εδώ, η μούσα μπαστούνι, μάλιστα, οκ. Εντάξει, για σας δεν το συζητώ, έτσι. Φωτιά και τροχός της τύχης. Παιδιά, μου φαίνεται απίστευτο αυτό εδώ πέρα που συμβαίνει. Πραγματικά απίστευτο. Και πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσω να ερμηνεύσω, αν θέλετε, μια και εντάξει, φυσικά εννοείται ότι θα το κάνω, απλά θέλω να πω ότι όταν έχουμε μεγάλη αρκάνα, είναι πολύ δύσκολο να αναφερθεί σε τι, σε συναισθήματα, ή εδώ ο τροχός της τύχης, τι να μου πει, ότι θα γυρίσει ο τροχός. Ναι, οκ. Λοιπόν, για πάμε να δούμε την άλλη πλευρά. Παιδιά, δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι δεν είστε και απόλυτα συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες. Κάτι συμβαίνει με την άλλη πλευρά, κάτι έχει να κάνει με την δικαιοσύνη, γιατί η δικαιοσύνη στην Ταρό εκπροσωπεί τον ηθικό νόμο. Είναι ο νόμος του κάρμα. Ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις. Μήπως λοιπόν κάτι περίεργο συμβαίνει και η άλλη πλευρά φοβάται τις επιπτώσεις. Και επίσης να πω, γιατί μου συμβαίνει αρκετά συχνά να εμφανίζεται ο τροχός της τύχης σε ερωτικά ανοίγματα, και αυτό που έχω έτσι καταλάβει, συνειδητοποιήσει, είναι ότι αναφέρεται κυρίως σε ανθρώπους που θέλουν να δουν ένα αποτέλεσμα, να γυρίσει ο τροχός δηλαδή 180 μοίρες, χωρίς να κοπιάσουν. Σαν να βρεθεί ας πούμε ένας απομηχανής θεός, έτσι, κάτι τέτοιο. Κάτι πάντως που δεν θα σπάσουν αυγά, αλλά ομελέτα θα φάνε. Λοιπόν, κάτι τέτοιο. Και βέβαια, εντάξει, και η πρώτη κάρτα που ανοίξαμε, θα παραμείνω σε αυτή την ερμηνεία, δεν θα περάσω στην άλλη, γιατί δεν μου δίνουν τέτοια κατεύθυνση οι κάρτες. Για πάμε να δούμε τώρα την αλήθεια ανάμεσά σας. Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Αρχιερέας. Και αρχιέρεια. Παιδιά, εδώ οι κάρτες με οδηγούν απόλυτα στο ότι ένας από τους δυο σας είναι παντρεμένος. Έτσι, δεν μπορώ να υποθέσω κάτι άλλο. Έχουμε αρχιερέα εντωμεταξύ, παιδιά, 2 φορές το ζώδιο του Ταύρου. Με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Πολύ εντυπωσιακό. Αρχιερέας και αρχιέρεια. Αλήθεια σας λέω, τόσα χρόνια δεν θυμάμαι να έχω ανοίξει αρχιερέα και αρχιέρεια στο ίδιο άνοιγμα. Ό,τι και να είναι πάντως, είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο ανάμεσά σας. Εκδηλώθηκε και με μεγάλη αρκάνα. Δεν μπορείς αυτό να το παρακάμψεις. Και γενικά έχει πολύ μεγάλη αρκάνα το δικό σας άνοιγμα. Έχουμε 4 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Άρα η αλήθεια είναι ότι, και φαντάζομαι τα ξέρετε, αλλά κάποια πράγματα δεν τα ξέρετε. Γιατί η αρχιέρεια μιλά για μυστικά, για κρυμμένα πράγματα. Μιλά βέβαια και για την αποκάλυψη της αλήθειας. Και επίσης να συμπληρώσω, και αναφέρομαι τώρα μόνο στα κορίτσια μου, ότι όταν κάνουμε άνοιγμα για έναν άντρα, πολλές φορές μπορεί να σημαίνει ότι υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα, η οποία, επειδή έχει πάρα πολύ αρνητική επιρροή πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο, έτσι. Οπότε και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό εμπόδιο ανάμεσά σας. Από εκεί και πέρα, επειδή έχουμε και τον Βασιλιά Πεντάκτηνο εδώ,
Θέλω να σας πω το εξής, ότι θα μου πείτε και τι να το κάνετε. Οκ, εντάξει, σας καταλαβαίνω απόλυτα, αλλά είναι μία επιπλέον πληροφορία. Ότι ο βασιλιάς πεντάκτηνο είναι, να ξέρετε, πάρα πολύ σταθερός. Δηλαδή δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Ακόμα και αν δεν είστε μαζί, αυτός θα σκέφτεται ότι είστε μαζί. Αυτό στη σκέψη, γιατί όπως βλέπω εδώ δεν βλέπω φως. Εσείς είστε, είπαμε, πάρα πολύ ξεσηκωμένες, ξεσηκωμένοι, πάθος, ένταση, θέλετε το καινούριο ξεκίνημα, τα θέλετε όλα, αλλά δυστυχώς από την άλλη πλευρά υπάρχουν πολύ παγιωμένες καταστάσεις και πολύ δύσκολες για να υπερκεραστούν. Οπότε γι' αυτό αυτός ο άνθρωπος περιμένει το θαύμα. Σου λέει, αν γίνει κάτι, μπορεί να είμαστε και μαζί. Αυτά για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Λυπάμαι πάρα πολύ που δεν είχαμε ένα θετικό αποτέλεσμα, αλλά δεν μπορούμε πάντοτε στη ζωή να έχουμε και θετικό αποτέλεσμα. Τι να κάνουμε. Εγώ πάντοτε το επιθυμώ πολύ στα γενικά ανοίγματα τουλάχιστον. Αλλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε και με το δικό σας άνοιγμα, ποια είναι αυτή η αλήθεια ανάμεσά σας. Πρώτα θα δούμε λιγάκι εσάς, να δούμε τι γίνεται. Παιδιά, σήμερα ο τρελός, 3 στα 3, καταπληκτικό. Οκ, όλοι επιδημείτε ένα καινούριο ξεκίνημα. Ωραία. Δύναμη, μεγάλη αρκάνα. Μεγάλη αρκάνα εδώ, μεγάλη αρκάνα και εδώ. Η δύναμη, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Λέοντα, και εδώ έχουμε το 5 πεντάκτηνο, το οποίο μπορεί να μας δηλώνει τα εξής. Αφενός ότι μπορεί να είστε σε μια κατάσταση έτσι πολύ έντονου στρες, να αγωνιάτε για κάτι πάρα πολύ, είτε υπάρχει αντικειμενικός λόγος για αυτήν την αγωνία, είτε και δεν υπάρχει, έτσι. Γιατί και αυτό μας συμβαίνει δυστυχώς κάποιες φορές, να έχουμε αυτή την αίσθηση ότι κάτι πάρα πολύ άσχημο πρόκειται να συμβεί, ενώ δεν υπάρχει κανένας λόγος να σκεφτούμε κάτι τέτοιο. Τώρα το άλλο που δηλώνει στα ερωτικά βέβαια αυτή η κάρτα είναι ότι αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά, από τις οικογένειες, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει κάνει την κοινωνία ή το κατεστημένο να απορρίψουν μία σχέση, καθώς επίσης, επειδή είναι και η κάρτα του παρήσακτου, μπορεί να δηλώνει ότι νιώθετε ότι σας έχει απορρίψει κάποιος άνθρωπος. Είναι και αυτό ένα πιθανό σενάριο. Πάμε να περάσουμε τώρα στο άνοιγμά μας, να δούμε τι θα δούμε. 2 στήλες, αριστερά είστε εσείς, δεξιά είναι η άλλη πλευρά και ξεκινάμε. Ακόλουθος σπαθί. Για πείτε μου τώρα, παρακολουθείτε την άλλη πλευρά? Μάλιστα. Λοιπόν, είναι πολύ πιθανό. 7 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Οκ. Το 7 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται με την αναμονή και την υπομονή. Το θέμα είναι βέβαια ότι δεν μας απαντάει η κάρτα αν η υπομονή ανταμείβεται ή όχι. Και επίσης, αναφορικά με τα ερωτικά, βάζει κάποια πολύ σημαντικά ερωτήματα.
Αν δηλαδή η στιγμή που συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο είναι η σωστή στιγμή στις ζωές σας ή αν έχετε κάποιες ανηλυμένες υποχρεώσεις, μία πορεία ζωής η οποία δεν σας επιτρέπει να είστε μαζί. Αν ταιριάζετε, αν έχετε τα ίδια θέλω, αν αυτή η σχέση είναι αυτό που επιθυμείτε ή αν θέλετε κάτι περισσότερο. Αυτές είναι σκέψεις της άλλης πλευράς, παιδιά, έτσι. Εσείς εδώ είπαμε η πρώτη σας κάρτα είναι ο ακόλουθος παθή, που βέβαια πέραν του ότι ονομάζεται ο κατάσκοπος, μπορεί να δηλώνει και ότι χωρίσατε άσχημα με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είναι μια κάρτα που δηλώνει έντονους και ξαφνικούς καυγάδες. Και βέβαια τα σπαθιά συνδέονται και πάρα πολύ με τους χωρισμούς. Η δεύτερη καρτούλα η δική σας, αρχιέρεια, και τώρα εδώ έχουμε δύο ενδεχόμενα. Μεγάλη αρκάνα, είναι μια κάρτα που μιλά για μυστήρια, για αποκαλύψεις, μπορεί να κρατούσατε κάποια μυστικά στην άλλη πλευρά. Είναι πολύ πιθανό να προσέχετε όμως, γιατί όταν εμφανίζεται η αρχιέρεια, είναι πολύ πιθανό επίσης να αποκαλυφθούν αυτά με κάποιον τρόπο. Τώρα από εκεί και πέρα μπορεί να μας δηλώνει η κάρτα ότι κάποιοι από εσάς έχετε πολύ, το συναίσθημα μέσα σας είναι, ξεχυλίζει, έτσι, αγάπη, έρωτας, όλα αυτά, και ότι στο πλευρό σας στέκεται μία γυναίκα η οποία σας βοηθά πάρα πολύ, σας στηρίζει, εν πάση περιπτώσει, όσο περισσότερο μπορεί. Και ακόμη η κάρτα σας καλεί να ακούτε εντός εισαγωγικών όλα σας τα ψυχικά χαρίσματα. Ένστικτο, διαίσθηση, όνειρα, σημάδια περίεργα που μπορεί να παρατηρείτε γύρω σας. Γιατί όλα αυτά έχουν κάποιο μήνυμα να σας στείλουν. 15 μάλιστα. Παιδιά, και νομίζω ότι υπάρχει γάμος στην άλλη πλευρά, έτσι. Το 15 είναι μια καταπληκτική κάρτα, ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό. Ονομάζεται και ο άρχοντας του πλούτου. Όμως τα πεντάκτηνα είναι και συντηρητικές κάρτες και αυτό σημαίνει ότι είναι συνδεδεμένη κάρτα με την παραδοσιακή οικογένεια. Μπορεί να μην είναι παντρεμένος ή παντρεμένη, έτσι, αλλά να έχουν υποχρεώσεις ή ακόμα και σχέση οικονομικής εξάρτησης με την πατρική τους οικογένεια. Κρίση. Κοιτάξτε τι καταπληκτικά που απεικονίζεται η κρίση σε αυτή την Ταρό. Το φίδι έχει πετάξει το πουκάμισο το παλιό, έχει αλλάξει δέρμα. Και αναφέρεται βέβαια η κάρτα σε αλλαγές. Έχετε εσείς έτσι μεγάλη αρκάνα οι δύο από τις τρεις κάρτες σας. Και βέβαια η κρίση που είναι μια πολύ εσωτερική κάρτα, γιατί αναφέρεται ναι μεν σε αλλαγές, αλλά αυτές οι αλλαγές κυρίως είναι εσωτερικές αλλαγές. Δηλαδή αλλάζετε τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεστε και αντιμετωπίζετε τα πράγματα. Και ο ήλιος, το καλύτερο μας το φύλαγε για το τέλος, που βέβαια εντάξει θα ανοίξουμε και τις άλλες μας καρτούλες να δούμε την αλήθεια ανάμεσά σας. Ο ήλιος μπορεί να μας δηλώνει, και εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, ότι είστε ένα φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Ότι είστε ο ήλιος, το κέντρο του κόσμου του ή του κόσμου της. Από την άλλη μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να φοβάται την αποκάλυψη έτσι κάποιας αλήθειας. Θα δούμε αν, γιατί είναι μία από τις καλύτερες, για μένα η καλύτερη κάρτα που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, αλλά θα δούμε σύμφωνα με τις κάρτες που θα ανοίξουμε τώρα, αν και κατά πόσο θα έχουμε μία θετική εξέλιξη ανάμεσά σας.
Βασιλιάς πεντάκτηνο. Μα ακριβώς την ίδια θέση στο προηγούμενο άνοιγμα. Όπα, αυτά είναι. Επανασύνδεση, παιδιά. 6 κούπα. Και 7 πεντάκτηνα που εδώ, βέβαια, κοιτάξτε τώρα, ανοίξαμε 2 φορές την ίδια κάρτα. Μόνο που υπάρχει μια τεράστια διαφορά ανάμεσα σε αυτές τις 2 κάρτες, γιατί εδώ είμαστε στην μετά ταρό, αυτή που μας δίνει έτσι πιο μελλοντικές εξελίξεις. Και ενώ εδώ υπάρχει αυτό της ατέλειωτης υπομονής και γι' αυτό απεικονίζεται και υπέροχα με τις αραχνούλες, έχουν αραχνιάσει τα πεντάκτηνα, εδώ όμως έχουν καρπίσει και επιστρέφει ο Γεωργός κρατώντας ένα πεντάκτηνο στην αγκαλιά του. Αυτό λοιπόν εδώ έτσι έχουμε μία πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Έχουμε το ζώδιο του Ταύρου. Άλλο ζώδιο καθαρό δεν έχουμε, παιδιά. Και όταν λέω καθαρό εννοώ μία κάρτα που να δηλώνει ένα ζώδιο. Αυτό. Όχι να πούμε τα 3 ζώδια του νερού και τα 3 ζώδια της φωτιάς και ούτω καθεξής. Εδώ έχουμε Ταύρος. Όχι ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία και δεν ανταποκρίνεται στο ζώδιο δεν είναι και για εσάς το άνοιγμα. Αλλήμωνο. Εγώ απλά αναφέρω τα ζώδια, παιδιά. Δεν είμαι αστρολόγος. Το έχω πει χιλιάδες φορές. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα σημαντικά. Ξέρετε, η εμπειρία μου λέει ότι όταν εμφανίζεται αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνο, συνήθως έχουμε επανασύνδεση. Και να την η επανασύνδεση. Και ξέρετε, για μένα η πιο σημαντική κάρτα από όλες είναι αυτό το 7 πεντάκτηνο. Και ο λόγος είναι ότι είναι σαν να υπάρχει αναγνώριση ότι έχετε προσφέρει πάρα πολλά, μπορεί να έχετε κάνει και πάρα πολύ υπομονή έτσι, σε όλη αυτή την υπόθεση, η οποία δεν είναι καθόλου εύκολη. Οι κάρτες είναι αρκετά δύσκολες έτσι και δείχνουν όλα αυτά που σας έχω περιγράψει και έχουμε μία τεράστια ανατροπή. Πολύ πολύ θετική και πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε, γιατί το να επιστρέψει κάποιος άνθρωπος κοντά σας και να ζητήσει ένα συγγνώμη και να πει ότι ξέρεις κάτι, εγώ αναγνωρίζω ότι μου πρόσφερες πάρα πολλά και τώρα θέλω και εγώ να ανταποδώσω με το δικό μου τρόπο. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο και ιδανικό να συμβαίνει στις σχέσεις. Αυτά λοιπόν και για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.